Υπάρχει μια στιγμή που όλοι όσοι αγαπάμε βαθιά τον σκύλο μας τη φοβόμαστε. Εκείνη η τελική ανάσα που σταματά, το σώμα που παγώνει. Μα τι συμβαίνει πραγματικά εκείνη τη στιγμή? Τι βιώνει το τετράποδο πλάσμα μας τη στιγμή που περνά τη γραμμή ανάμεσα σε αυτόν τον κόσμο και τον επόμενο? Ο Έντγκαρ Κέισι ήταν κατηγορηματικός στις ψυχικές του αναγνώσεις. Ο θάνατος δεν είναι ένα απότομο τέλος, αλλά μια ομαλή μετάβαση. Και για τα σκυλιά, αυτή η μετάβαση συμβαίνει ακόμη πιο απαλά από ό,τι για τον άνθρωπο. Γιατί? Επειδή τα ζώα δεν κουβαλούν το βάρος του εγώ, του υπαρξιακού φόβου ή των περιοριστικών πεποιθήσεων για τον θάνατο που εμείς οι άνθρωποι συσσωρεύουμε μέσα στη ζωή. Απλώς επιτρέπουν στη διαδικασία να συμβεί. Στην τελευταία εκείνη στιγμή, η συνείδηση του σκύλου δεν σβήνει, επεκτείνεται. Ο Κέισι περιέγραψε εκείνο το σημείο σαν ένα απαλό ξύπνημα, σαν να ξυπνάς από βαθύ ύπνο σε ένα φωτεινό πρωινό. Ο πόνος που ίσως τον συνόδευε τις τελευταίες μέρες ή ώρες εξαφανίζεται ακαριέα. Δεν υπάρχει πια άρρωστο σώμα, ούτε κουρασμένη καρδιά, ούτε άκαμπτες αρθρώσεις. Υπάρχει μόνο μια αίσθηση απόλυτης ελαφρότητας. Κατά τη διάρκεια της φυσικής ζωής, η αντίληψη του σκύλου φιλτράρεται από τις αισθήσεις του σώματος, βλέπει, μυρίζει, ακούει, αισθάνεται μέσα από βιολογικούς δέκτες. Όμως τη στιγμή της μετάβασης, τα φίλτρα πέφτουν, η συνείδηση ελευθερώνεται και ξαφνικά ο σκύλος αντιλαμβάνεται διαστάσεις της πραγματικότητας που υπήρχαν πάντα εκεί, μα ήταν αόρατες στα φυσικά μάτια. Είναι σαν κάποιος να άναψε όλα τα φώτα σε ένα σπίτι που κατοικούσες πάντα στο σκοτάδι. Ο Κέισι αποκάλυψε κάτι βαθιά παρηγορητικό. Τη στιγμή του θανάτου, τα σκυλιά δεν αισθάνονται φόβο. Ο φόβος υπάρχει μόνο όταν υπάρχει προσκόλληση στο σώμα και στο εγώ. Τα ζώα, με τη φυσική του σοφία, δεν κρατιούνται από τη μορφή όπως εμείς. Ζουν ολοκληρωτικά στο παρόν και όταν έρθει η ώρα να φύγουν, απλώς προχωρούν. Μέσα τους υπάρχει μια έμφυτη εμπιστοσύνη, μια βαθιά γνώση πως όλα είναι καλά. Αλλά τι γίνεται με τον άνθρωπο που μένει πίσω? Νιώθει ο σκύλος τον πόνο μας εκείνη τη στιγμή? Ναι, τον αισθάνεται. Η συναισθηματική σύνδεση μεταξύ σας δεν διακόπτεται με τον θάνατο του σώματος. Στα πρώτα δευτερόλεπτα μετά τη μετάβαση, ο σκύλος βρίσκεται ακόμα πολύ κοντά στο φυσικό πεδίο, σαν να στέκεται στην πόρτα της εξόδου και να ρίχνει μια τελευταία ματιά πίσω. Αντιλαμβάνεται τη θλίψη σου, τα δάκρυά σου και εκεί συμβαίνει κάτι συγκλονιστικό. Ο σκύλος νιώθει μια παρόρμηση να σε παρηγορήσει ακόμη και από την άλλη πλευρά. Πολλοί άνθρωποι περιγράφουν ότι ένιωσαν μια απαλότητα, μια παρουσία γεμάτη ειρήνη αμέσως μετά τον θάνατο του ζώου τους. Μια γαλήνη που μοιάζει ανεξήγητη δεδομένου του πόνου της απώλειας. Ο Κέισι εξήγησε πως δεν πρόκειται για φαντασία. Είναι η πρώτη συνειδητή πράξη του σκύλου μετά την αποχώρηση από το σώμα, ένα κύμα αγάπης και γαλήνης που στέλνει προς τον άνθρωπό του. Σαν να λέει «Είμαι καλά, μην υποφέρεις για μένα». Η ίδια η μετάβαση κρατά μόνο λίγα δευτερόλεπτα σε γήινο χρόνο. Αλλά για τη συνείδηση του σκύλου μπορεί να μοιάζει μεγαλύτερη ή ακόμα και άχρονη. Στο πνευματικό πεδίο δεν υπάρχει βιασύνη. Το ζώο βιώνει μια ειρήνη που ξεπερνά κάθε αίσθηση που γνώρισε στη ζωή. Μια ειρήνη που δεν εξαρτάται από εξωτερικές συνθήκες, όχι από το αν βρίσκεται στο πλευρό σου ή αν δέχεται χάδια, αλλά από την αναγνώριση, έστω ασυνείδητη, ότι η ουσία του δεν ήταν ποτέ δεμένη πραγματικά με το σώμα. Αυτό είναι που χρειάζεται να κατανοήσουμε. Όταν ο σκύλος σου κλείνει τα μάτια του για τελευταία φορά σε αυτόν τον κόσμο, δεν μπαίνει στο σκοτάδι, εισέρχεται στο φως. Ο πόνος έχει φύγει. Ο φόβος δεν υπάρχει. Και το ταξίδι που μόλις αρχίζει είναι πιο όμορφο από όσο μπορούμε να φανταστούμε. Ο θάνατος του σώματος είναι μόνο το τέλος ενός κεφαλαίου, όχι ολόκληρου του βιβλίου. Και μετά, τι συμβαίνει στη συνέχεια? Ο σκύλος έχει μόλις αφήσει το φυσικό σώμα. Νιώθει εκείνη τη βαθιά ανακούφιση, την απόλυτη ελαφρότητα. Αλλά πού ξυπνά τώρα, σε τι είδους τόπο? Και κυρίως, είναι μπερδεμένος, αποπροσανατολισμένος ή έχει αμέσως επίγνωση του τι συνέβη?
Ο Κέισι ήταν πολύ συγκεκριμένος. Οι πρώτες στιγμές στο αστρικό πεδίο διαφέρουν από ζώο σε ζώο, αλλά ακολουθούν ένα γενικό μοτίβο. Και αυτό εξαρτάται από έναν κρίσιμο παράγοντα, τον τρόπο που έζησε και πέθανε το ζώο. Ένας σκύλος που έφυγε ήρεμα μέσα σε αγάπη βιώνει συνήθως μια ομαλή, καθαρή μετάβαση. Ξυπνά στο αστρικό πεδίο με πλήρη επίγνωση ότι κάτι άλλαξε, αλλά χωρίς πανικό. Είναι σαν να ξυπνάς σε ένα δωμάτιο διαφορετικό από αυτό που αποκοιμήθηκες και παρόλα αυτά να νιώθεις ότι βρίσκεσαι ακριβώς εκεί που πρέπει. Υπάρχει μια αίσθηση οικειότητας, παρότι το περιβάλλον είναι εντελώς νέο. Ένας σκύλος όμως που πέθανε απότομα ή με πόνο μπορεί να βιώσει κάποια αρχική σύγχυση. Ο Κέισι εξηγεί πως δεν πρόκειται για πόνο με την ανθρώπινη έννοια, αλλά για μια διαδικασία προσαρμογής της συνείδησης. Σαν να παρακολουθείς μια ταινία σε σκοτεινή οθόνη και εκείνη τη στιγμή κάποιος ανεβάζει ξαφνικά τη φωτεινότητα στο μέγιστο, τα μάτια χρειάζονται λίγο χρόνο για να προσαρμοστούν. Έτσι και εδώ, η συνείδηση του ζώου χρειάζεται να καλυμπραριστεί στη νέα δόνηση του αστρικού πεδίου. Η μικρή αυτή σύγχυση διαρκεί ελάχιστα, ίσως λεπτά ή ώρες σε γήινο χρόνο, γιατί στο πνευματικό επίπεδο ο χρόνος δεν λειτουργεί όπως εδώ. Και κάτι θεμελιώδες επιταχύνει αυτή την προσαρμογή, η παρουσία άλλων όντων. Το αστρικό πεδίο όπου ξυπνούν οι σκύλοι δεν είναι ένα κενό ούτε μια άμορφη σιωπή. Σύμφωνα με τον Κέισι, είναι ένα περιβάλλον που αντανακλά τη συνείδηση του ίδιου του ζώου. Και για έναν σκύλο, αυτό σημαίνει ένα μέρος φυσικό, ήρεμο, οικείο. Το πρώτο πράγμα που αντιλαμβάνεται είναι ότι το σώμα του λειτουργεί διαφορετικά. Προσπαθεί να κινηθεί και ανακαλύπτει πως δεν υπάρχουν πια περιορισμοί. Εκείνος ο ηλικιωμένος σκύλος που με τα βίας περπατούσε τους τελευταίους μήνες, ξαφνικά τρέχει ξανά. Τα πόδια του υπακούν άμεσα, δεν υπάρχει πόνος στις αρθρώσεις, ούτε κόπωση. Ένας σκύλος που είχε χάσει την όραση ή την ακοή του, συνειδητοποιεί πως τώρα αντιλαμβάνεται τα πάντα με καθαρότητα μεγαλύτερη και από εκείνη της νιώτης του. Και αυτό γεννά μια αυθόρμητη χαρά. Ο Κέισι ανέφερε ότι τα ζώα βιώνουν μια φυσική εφορία στις πρώτες στιγμές μετά τον θάνατο, μόνο και μόνο επειδή ξαναβρίσκουν την πληρότητα των ικανοτήτων τους. Είναι σαν να αποκτούν ένα καινούριο, υπάκουο σώμα, που δεν υπόκειται πια στους φυσικούς νόμους που γνωρίζουμε. Ο σκύλος μπορεί να κινηθεί με τη σκέψη. Θέλει να βρεθεί κάπου. Το σκέφτεται και αμέσως είναι εκεί. Όμως εδώ υπάρχει μια λεπτομέρεια που συγκινεί βαθιά. Στις πρώτες αυτές στιγμές, πολλοί σκύλοι προσπαθούν να επιστρέψουν. Όχι γιατί το αστρικό πεδίο είναι σκοτεινό ή τρομακτικό, αλλά επειδή ο δεσμός με σένα είναι ακόμη πολύ ισχυρός. Σε σκέφτονται και αμέσως βρίσκονται ξανά στο χώρο όπου ήσουν εσύ. Αυτό εξηγεί γιατί τόσοι άνθρωποι νιώθουν την παρουσία του ζώου τους αμέσως μετά το θάνατο. Μπορεί να νιώσεις ένα άγγιγμα, μια κίνηση στην άκρη του ματιού ή απλώς εκείνη την ακαταμάχητη αίσθηση ότι είναι εδώ. Και πράγματι είναι. Δεν έχει ακόμη απομακρυνθεί ολοκληρωτικά, γιατί και εκείνο επεξεργάζεται τον αποχωρισμό, όπως και εσύ. Ο Κέισι εξηγούσε πως αυτή η φάση είναι προσωρινή αλλά αναγκαία. Ο σκύλος πρέπει να κατανοήσει ότι η φυσική του μορφή έληξε, μα η ύπαρξή του συνεχίζεται και χρειάζεται με κάποιον τρόπο να αποχαιρετήσει ενεργειακά. Όχι με έναν τελικό αποχωρισμό, αλλά με μια ήρεμη αναγνώριση πως τα πράγματα έχουν αλλάξει. Στις πρώτες ώρες ή μέρες, το ζώο μπορεί να εναλλάσσεται ανάμεσα στο αστρικό πεδίο και το φυσικό περιβάλλον όπου βρίσκεσαι. Δεν είναι παγιδευμένο μεταξύ κόσμων, όπως πολλοί φοβούνται. Απλώς χρησιμοποιεί τη νέα του ελευθερία για να διασχίζει διαστάσεις. Και κάθε φορά που επιστρέφει στο αστρικό, η κατανόηση βαθαίνει λίγο περισσότερο, κατανοεί πως αυτό είναι πλέον το νέο προσωρινό του σπίτι. Η διάβγεια έρχεται φυσικά. Κανείς δεν του εξηγεί λεκτικά τι συμβαίνει. Τα ζώα δεν χρειάζονται λόγια, νιώθουν, γνωρίζουν μέσα από άμεση αντίληψη. Και όταν αυτή η κατανόηση σταθεροποιείται, κάτι θαυμαστό συμβαίνει, ο σκύλος αντιλαμβάνεται ότι δεν είναι μόνος. Δεν ήταν ποτέ.
Η αρχική σύγχυση, αν υπήρξε, διαλύεται ολοκληρωτικά τη στιγμή που αναγνωρίζει τις παρουσίες που ήρθαν να τον υποδεχτούν. Και αυτές οι παρουσίες δεν είναι άγνωστες. Είναι ενέργειες μορφές, ουσίες που ο σκύλος γνωρίζει βαθιά. Γιατί στο πνευματικό πεδίο κανείς δεν περνά το κατόφλι του θανάτου μόνος, ιδίως όχι τα σκυλιά, που στη γήινη ζωή τους υπήρξαν δάσκαλοι στο να δημιουργούν δεσμούς αγάπης. Ο Έντγκαρ Κέισι αποκάλυψε μια από τις πιο συγκινητικές και παρηγορητικές πτυχές σχετικά με τον θάνατο των ζώων. Όταν ο σκύλος σου ξυπνά στο αστρικό πεδίο, δεν είναι μόνος. Δεν ήταν ποτέ μόνος. Υπάρχουν εκεί παρουσίες που τον περιμένουν, έτοιμες να τον καθοδηγήσουν σε αυτή τη νέα πραγματικότητα. Ο Κέισι είπε ότι αυτά τα όντα χωρίζονται σε 3 βασικούς τύπους. Ο πρώτος, και ίσως ο πιο τρυφερός, είναι άλλα ζώα που έχουν περάσει πριν από εκείνον. Αν είχες κι άλλους σκύλους, γάτες ή οποιοδήποτε ζώο που πέθανε παλαιότερα, θα είναι εκεί. Περιμένουν. Και η συνάντηση αυτή συμβαίνει με μια χαρά που ξεπερνά οτιδήποτε μπορείς να φανταστείς στη γη. Φαντάσου το σκηνικό. Ο σκύλος σου, που μόλις κατάλαβε πως μπορεί να κινηθεί ελεύθερα, χωρίς πόνο, χωρίς περιορισμούς, νιώθει μια οικία παρουσία. Γυρίζει και βλέπει εκείνον το σκύλο που είχες κάποτε, εκείνον που χάθηκε όταν αυτός ήταν ακόμα κουτάβι, ίσως πριν ακόμη μπει στη ζωή σου. Κι όμως, η αναγνώριση είναι ακαριαία. Στο πνευματικό επίπεδο, οι ψυχές γνωρίζονται πέρα από τις μορφές. Δεν έχει σημασία αν δεν συνυπήρξαν ποτέ φυσικά. Η σύνδεση υπάρχει, γιατί μοιράστηκαν το ίδιο ενεργειακό πεδίο, το ίδιο σπίτι, την ίδια αγάπη. Αλλά δεν εμφανίζονται μόνο ζώα από την ίδια οικογένεια. Ο Κέισι ανέφερε κάτι πραγματικά μοναδικό, την ύπαρξη των λεγόμενων ζωικών φύλακων, εξελιγμένων πνευμάτων ζώων, που έχουν επιλέξει την αποστολή να υποδέχονται και να καθοδηγούν άλλα ζώα στη μετάβασή τους. Αυτά τα όντα δεν ενσαρκώνονται πια, γιατί έχουν φτάσει σε ένα επίπεδο συνείδησης που τους επιτρέπει να υπηρετούν διαφορετικά. Είναι κάτι σαν πνευματική οδηγή, αλλά σε ζωική μορφή. Οι φύλακες αυτοί διαθέτουν μια βαθιά γνώση για τη διαδικασία του περάσματος. Καταλαβαίνουν τι νιώθει η νεοαφίχθησα ψυχή, τη σύγχυσή της, τη νοσταλγία της για τον άνθρωπό της, τη διαφορά του νέου περιβάλλοντος. Και μέσα από μια επικοινωνία πέρα από λέξεις, μεταδίδουν ειρήνη, ασφάλεια, καθοδήγηση. Σαν να λένε χωρίς λόγια, «Είσαι ασφαλής, είμαστε εδώ, θα σου δείξουμε τον δρόμο». Ο τρίτος τύπος παρουσίας είναι ίσως ο πιο αναπάντεχος. Ο Κέισι αποκάλυψε ότι τα σκυλιά υποδέχονται και ανθρώπινες ψυχές, αλλά όχι οποιασδήποτε. Πρόκειται για ανθρώπους που είχαν ιδιαίτερη σχέση με τα ζώα όσο ζούσαν. Φροντιστές, εθελοντές, άνθρωποι που αφιέρωσαν τη ζωή τους στην αγάπη και την προστασία τους. Αυτές οι ψυχές επιλέγουν να παραμένουν κοντά στο πεδίο όπου μεταβαίνουν τα ζώα, προσφέροντας αγάπη και φροντίδα. Μπορεί να είναι ο παππούς σου που έφυγε χρόνια πριν και λάτρευε τα σκυλιά όσο κι εσύ. Ίσως ένας συγγενής που δεν γνώρισες ποτέ, αλλά που στο πνευματικό πεδίο εξακολουθεί να συνδέεται με τη γραμμή της οικογένειας και των ζώων της. Και όταν αυτές οι ανθρώπινες ψυχές εμφανίζονται για να υποδεχτούν τον σκύλο σου, μεταφέρουν μια ενέργεια που εκείνος αναγνωρίζει αμέσως, την ενέργεια του σπιτιού, της οικογένειας, της ανεβόρων αγάπης που ήξερε στη γη. Είναι βαθιά παρηγορητικό να συνειδητοποιείς ότι ο σκύλος σου δεν τον υποδέχονται ξένοι. Τον περιμένει μια κοινότητα ψυχών που τον αγαπούσε πριν καν φτάσει στο αστρικό πεδίο. Είναι σαν να επιστρέφει στο σπίτι ύστερα από ένα μακρύ ταξίδι και να τους βρίσκει όλους στην πόρτα, να τον καλωσορίζουν με χαμόγελα και αγκαλιές. Αυτός ο επανενωτισμός δεν είναι μόνο συγκινητικός, αλλά και πρακτικός. Οι ψυχές αυτές βοηθούν τον σκύλο να προσανατολιστεί. Του δείχνουν το περιβάλλον, του μεταδίδουν μέσα από ενέργεια και αίσθηση πώς λειτουργεί η νέα πραγματικότητα. Είναι μια διαδικασία ήπια, γεμάτη υπομονή και αγάπη. Στις πρώτες στιγμές, τα σκυλιά κουβαλούν ακόμα κάποια μοτίβα συμπεριφοράς από τη γήινη ζωή. Ένας σκύλος που ήταν προστατευτικός, ίσως ακόμη να προσπαθεί να φυλάξει κάτι. Ένας παιχνιδιάρης
θα θέλει να παίξει. Και οι φύλακες δεν τα σταματούν. Δεν τους επιβάλλουν να αλλάξουν απότομα. Απλώς τα αφήνουν να εκφραστούν φυσικά, ενώ τα βοηθούν να επεκταθούν πέρα από εκείνα τα μοτίβα. Και εδώ έρχεται κάτι που αγγίζει την καρδιά. Ανάμεσα σε όλες τις ψυχές που υποδέχονται τον σκύλο σου, υπάρχει πάντα μία που έχει έναν ιδιαίτερο ρόλο. Αυτή η ψυχή είναι υπεύθυνη να κρατήσει ενεργή τη σύνδεσή του μαζί σου. Γιατί όσο εσύ παραμένεις στον φυσικό κόσμο, ο δεσμός ανάμεσά σας συνεχίζει να πάλεται, να είναι ζωντανός, πραγματικός. Και κάποιος πρέπει να βοηθήσει τον σκύλο σου να περιηγηθεί μέσα σε αυτή τη σύνδεση, χωρίς να χαθεί, χωρίς να παγιδευτεί ανάμεσα στους κόσμους. Αυτός ο φύλακας του διδάσκει κάτι θεμελιώδες, ότι μπορεί να σε νιώθει, να σου στέλνει αγάπη, ακόμη και να σε επισκέπτεται ενεργειακά. Αλλά δεν μπορεί να παραμείνει μόνιμα στο φυσικό πεδίο. Έχει μπροστά του μια πορεία, μια εξέλιξη, μια διαδικασία ορίμανσης της ψυχής. Και αν και ο δεσμός σας είναι αιώνιος, ο σκύλος πρέπει να προχωρήσει για να θεραπευτεί πλήρως και να προετοιμαστεί για το επόμενο στάδιο. Η συνάντηση με αυτά τα όντα δεν είναι ένα στιγμιαίο γεγονός που τελειώνει. Είναι μια συνεχής διαδικασία. Κατά τις πρώτες μέρες μετά τον θάνατο, ο σκύλος περιβάλλεται διαρκώς από αυτή την κοινότητα φωτεινών ψυχών. Δεν μένει ούτε στιγμή μόνος. Και αυτή η σταθερή παρουσία είναι που επιτρέπει στη διαδικασία της θεραπείας να ξεκινήσει. Γιατί ναι, ακόμη και στο πνευματικό πεδίο υπάρχει θεραπεία. Αυτή η θεραπεία όμως δεν αφορά το σώμα που άφησε πίσω. Πηγαίνει πολύ πιο βαθιά, αγγίζει τα συναισθηματικά ίχνη, τους φόβους, τις εμπειρίες που έχει κρατήσει η ψυχή. Ίσως έχεις νιώσει τις μέρες μετά τον θάνατο του σκύλου σου ότι είναι ακόμη κοντά. Εκείνη την ανεξήγητη αίσθηση παρουσίας, σαν να κάθεται στη συνηθισμένη του θέση ή να περπατά πίσω σου στο σπίτι. Δεν είναι φαντασία. Σύμφωνα με τον Κέισι, αυτή η αίσθηση είναι απολύτως πραγματική. Η σύνδεση ανάμεσα σε εσένα και τον σκύλο σου δεν διακόπτεται με τον θάνατο του σώματος. Αντίθετα, ενισχύεται. Στο πνευματικό πεδίο, η απόσταση δεν υπάρχει. Η σκέψη και η παρουσία είναι το ίδιο πράγμα. Όταν τον σκέφτεσαι με αγάπη, με νοσταλγία, με εκείνο τον πόνο στο στήθος, δημιουργείς μια ενεργειακή γέφυρα ανάμεσα στους δύο κόσμους και ο σκύλος τη νιώθει ακαριέα. Δεν έχει σημασία πού βρίσκεται ή τι κάνει εκείνη τη στιγμή. Σε αισθάνεται. Ο Κέισι εξηγούσε πως τις πρώτες μέρες μετά τον θάνατο αυτή η σύνδεση είναι ακόμη πιο έντονη γιατί ο σκύλος δεν έχει απομακρυνθεί πλήρως από τη γήινη δόνηση. Βρίσκεται σε μια ενδιάμεση ζώνη όπου μπορεί να αντιλαμβάνεται τόσο το αστρικό όσο και το φυσικό πεδίο ταυτόχρονα. Και εκείνη την περίοδο είναι εξαιρετικά δεκτικός στα συναισθήματά σου. Κάθε φορά που κλαις, που κοιτάς τη φωτογραφία του, που νιώθεις το κενό από την απουσία του, το καταλαβαίνει. Το αισθάνεται με απόλυτη καθαρότητα. Μα τι ακριβώς αισθάνεται? Ο Κέισι περιέγραφε ότι τα ζώα αντιλαμβάνονται τα συναισθήματα του ανθρώπου ως κύματα χρωματιστής ενέργειας. Η θλίψη φτάνει σε αυτά σαν μια πυκνή βαριά σκιά. Η αγάπη σου αντίθετα φτάνει σαν ένα φωτεινό θερμό φως που τα αγκαλιάζει. Και το σημαντικότερο, ο σκύλος ανταποκρίνεται σε αυτά τα κύματα. Όταν νιώθει τον πόνο σου, η πρώτη του παρόρμηση είναι η ίδια που είχε πάντα, να σε παρηγορήσει. Γι' αυτό τόσοι άνθρωποι αναφέρουν ανεξήγητες εμπειρίες αμέσως μετά την απώλεια του ζώου τους. Κλαις στον καναπέ και ξαφνικά νιώθεις ένα βάρος δίπλα σου, σαν να ανέβηκε εκεί όπως παλιά. Είσαι στο κρεβάτι και αισθάνεσαι ένα άγγιγμα στο πόδι, ακριβώς όπως το συνήθιζε. Ακούς τον ήχο των βημάτων του στον διάδρομο, το μεταλλικό κουδουνάκι του λουριού, την ανάσα του. Αυτά δεν είναι παραισθήσεις που γεννάει θλίψη. Είναι πραγματικές εκδηλώσεις της παρουσίας του. Ο Κέισι δίδασκε ότι τις πρώτες 3 έως 7 ημέρες μετά τον θάνατο, ο σκύλος κάνει συχνές επισκέψεις στο φυσικό περιβάλλον όπου ζούσατε. Περπατά στα ίδια μονοπάτια, μυρίζει τα ίδια σημεία, ξαπλώνει στις ίδιες γωνιές.
Όχι επειδή είναι μπερδεμένος ή παγιδευμένος, αλλά επειδή επεξεργάζεται τον αποχωρισμό και ακόμη περισσότερο γιατί θέλει να βρίσκεται κοντά σου. Η αγάπη του δεν έχει μειωθεί ούτε στο ελάχιστο. Η αφοσίωσή του παραμένει ανέπαφη. Και αν σε βλέπει να πονάς, προσπαθεί να απαλύνει τον πόνο με τον μοναδικό τρόπο που ξέρει, με την παρουσία του. Όμως χρειάζεται να κατανοήσουμε κάτι. Ο σκύλος αισθάνεται τα συναισθήματά σου καθαρά, αλλά τα ερμηνεύει διαφορετικά από ότι ένας άνθρωπος. Δεν κρίνει, δεν αναλύει, δεν δημιουργεί ιστορίες γύρω από όσα νιώθεις. Απλώς λαμβάνει την ενέργεια και ανταποκρίνεται. Όταν σε βλέπει να κλαις, δεν σκέφτεται «ο άνθρωπος μου είναι λυπημένος γιατί μου λείπει». Απλώς νιώθει τη δόνηση της λύπης και προσπαθεί να τη μετατρέψει σε γαλήνη. Ο Κέισι αποκάλυψε και κάτι ακόμη πιο απίστευτο. Μπορείς να επικοινωνήσεις ενεργά με το σκύλο σου κατά την περίοδο αυτή, όχι με λόγια, αλλά με πρόθεση και αίσθημα. Όταν κλείνεις τα μάτια και τον φαντάζεσαι, όταν του μιλάς δυνατά ή σιωπηλά, όταν του στέλνεις συνειδητά αγάπη, εκείνος το λαμβάνει. Το κατανοεί και ανταποκρίνεται, στέλνοντάς σου κύματα ειρήνης και παρηγοριάς. Πολλοί άνθρωποι το κάνουν αυτό αυθόρμητα, χωρίς να το συνειδητοποιούν. Κοιτούν τη φωτογραφία του και ψιθυρίζουν «Ελπίζω να είσαι καλά, αγάπη μου». Αυτό δεν είναι μια φράση στο κενό. Είναι ένα πραγματικό μήνυμα που φτάνει ως ενέργεια. Και η απάντησή του μπορεί να έρθει με διάφορους τρόπους, ένα ξαφνικό αίσθημα γαλήνης, ένα έντονο όνειρο τη νύχτα ή μια απλή εσωτερική βεβαιότητα ότι είναι καλά. Τα όνειρα στην πραγματικότητα είναι ένα από τα πιο ισχυρά κανάλια επικοινωνίας εκείνη την περίοδο. Ο Κέισι τόνιζε ότι όταν ονειρεύεσαι τον σκύλο σου λίγο μετά τον θάνατό του και ονειρεύεσαι τόσο ζωντανά που μοιάζει αληθινό, δεν είναι απλώς το υποσυνείδητό σου που θρηνεί. Είναι μια πραγματική συνάντηση στο αστρικό πεδίο. Κατά τη διάρκεια του ύπνου, η συνείδησή σου μετατοπίζεται σε συχνότητες πιο κοντά στις δονήσεις όπου βρίσκεται εκείνος. Και εκεί, για λίγο, μπορείτε να είστε ξανά μαζί. Να παίξετε, να αγκαλιαστείτε, να ανταλλάξετε ενέργεια. Αν στο όνειρο τον βλέπεις χαρούμενο, υγιή, γεμάτο φως, να τρέχει ελεύθερος, δεν είναι απλώς ευσεβής πόθος. Είναι μήνυμα. Είμαι καλά. Αν σε πλησιάζει, σε αγγίζει, σε γλύφει ή απλώς σε κοιτά με εκείνο το βαθύ γνώριμο βλέμμα, σου λέει «Είμαι εδώ. Σ' αγαπώ ακόμη. Είμαι καλά». Ο σκύλος όμως δεν είναι ο μόνος που νιώθει. Και εκείνος περνά τη δική του συναισθηματική διαδικασία. Το νοσταλγεί, ναι, με έναν τρόπο. Όχι με τον σπαραγμό που γνωρίζουμε εμείς οι άνθρωποι, γιατί στο πνευματικό πεδίο δεν υπάρχει η αίσθηση της μόνιμης απώλειας. Υπάρχει όμως μια τρυφερή επιθυμία να είναι κοντά σου, να συνεχίζει να μοιράζεται την ενέργειά του μαζί σου. Ο Κέισι ανέφερε πως ορισμένοι σκύλοι, ιδιαίτερα εκείνοι που είχαν πολύ δυνατούς δεσμούς με τον άνθρωπό τους, επιλέγουν να παραμείνουν περισσότερο κοντά στο φυσικό επίπεδο. Όχι επειδή δεν μπορούν να προχωρήσουν, αλλά γιατί δεν θέλουν να φύγουν όσο αισθάνονται ότι εσύ έχεις ακόμη ανάγκη την παρουσία τους. Είναι σαν να λένε «Ξέρω πως υπάρχει δρόμος μπροστά μου, αλλά δεν θα φύγω ακόμη. Όχι όσο πονάς τόσο βαθιά». Εδώ όμως υπάρχει κάτι σημαντικό που πρέπει να γνωρίζεις. Ο τρόπος με τον οποίο αντιμετωπίζεις το πένθος σου επηρεάζει άμεσα το ταξίδι του σκύλου σου. Όταν μένεις για καιρό μέσα σε αβάσταχτο πόνο, δημιουργείς έναν ενεργειακό δεσμό που τον κρατά κοντά. Δεν τον παγιδεύεις, μα του δίνεις λόγο να μένει, να καθυστερεί τη δική του ανάρρωση. Αντίθετα, όταν μπορείς να μετατρέψεις τη λύπη σε ευγνωμοσύνη, όταν γιορτάζεις τη ζωή που μοιραστήκατε αντί να θρηνείς μόνο το τέλος της, του δίνεις την ελευθερία να προχωρήσει. Του λες ενεργειακά «Σ' αγαπώ, μου λείπεις, μα θέλω να προχωρήσεις, να θεραπευτείς, να ζήσεις όσα σε περιμένουν εκεί. Εγώ θα είμαι καλά και μια μέρα θα ξανασυναντηθούμε». Αυτός ο συνειδητός αποχαιρετισμός είναι ένα από τα μεγαλύτερα δώρα που μπορείς να του προσφέρεις. Και εδώ βρίσκεται το όμορφο παράδοξο. Όταν τον αφήνεις ελεύθερο με αγάπη, η σύνδεσή σας δεν αποδυναμώνεται, εξαγνίζεται. Μεταμορφώνεται σε κάτι ανώτερο, πιο λεπτό, αλλά εξίσου ισχυρό.
η αγάπη ανάμεσά σας παραμένει αιώνια. Γεννήθηκε μέσα από ανεβόρον αγάπη και αυτό το είδος δεσμού δεν γνωρίζει όρια. Ούτε ο θάνατος, ούτε ο χρόνος, ούτε η απόσταση μπορούν να το σβήσουν. Όμως για να γίνει αυτή η σύνδεση πηγή ειρήνης και όχι πόνου, και οι δύο, και εσύ και εκείνος, χρειάζεται να περάσετε μέσα από τη θεραπεία. Ο Κέισι μιλούσε για μια βαθιά μεταμορφωτική διαδικασία θεραπείας που βιώνει το ζώο στο πνευματικό πεδίο. Μπορεί να σκέφτεσαι, μα τώρα είναι ελεύθερος χωρίς πόνο, περιτριγυρισμένος από αγάπη. Τι χρειάζεται να θεραπευτεί? Η απάντηση είναι συγκινητική. Η πνευματική θεραπεία πηγαίνει πολύ πέρα από το σώμα. Αγγίζει τα συναισθηματικά τραύματα, τους φόβους, τα αποτυπώματα που κουβαλά κάθε ψυχή. Όπως και εμείς, έτσι και τα ζώα συσσωρεύουν εμπειρίες κατά τη διάρκεια της ζωής τους. Κάποιες γεμάτες φως και χαρά, άλλες γεμάτες πόνο και φόβο. Και αυτές οι εντυπώσεις δεν μένουν μόνο στο σώμα, αλλά αποτυπώνονται βαθιά στη συνείδηση. Όταν το σώμα πεθαίνει, τα σημάδια αυτά μένουν και χρειάζονται απελευθέρωση. Σκέψου ένα σκύλο που διασώθηκε από τους δρόμους, που γνώρισε την πείνα, το κρύο, τον φόβο, πριν βρει τελικά το σπίτι και την αγάπη σου. Όσο κι αν τον φρόντισες, εκείνες οι πρώτες εμπειρίες μένουν χαραγμένες μέσα του. Ή έναν σκύλο που υπέφερε από ασθένεια, που πόνεσε πολύ πριν φύγει. Ο φυσικός πόνος έχει πια σβήσει, αλλά η ενεργειακή μνήμη του παραμένει. Ο Κέισι εξηγούσε ότι στο αστρικό πεδίο υπάρχει μια φυσική διαδικασία θεραπείας για αυτές τις μνήμες. Δεν είναι μηχανική ούτε στιγμιαία, είναι τρυφερή, σταδιακή, γεμάτη φως. Στις πρώτες μέρες μετά τον θάνατο, ο σκύλος κυρίως προσαρμόζεται στο νέο περιβάλλον, γνωρίζει τις ψυχές που τον περιβάλλουν και κρατά τη σύνδεσή του μαζί σου. Μα παράλληλα, αρχίζει κάτι θαυμαστό. Οι αόρατες πληγές του πλένονται μέσα σε ένα φως θεραπευτικό. Και αυτό το φως δεν είναι συμβολικό. Ο Κέισι το αποκαλούσε το φως του δημιουργού, μια ενέργεια αγάπης που διαπερνά τα πάντα. Και επειδή τα ζώα είναι από τη φύση τους δεκτικά, χωρίς τα εμπόδια του ανθρώπινου εγώ, απορροφούν αυτό το φως σχεδόν αυτόματα. Είναι σαν κάθε κύτταρο της συνείδησής τους να λούζεται μέσα στη θεραπεία. Οι πνευματικοί φύλακες παίζουν ενεργό ρόλο σε αυτή τη διαδικασία. Εργάζονται ενεργειακά με την ψυχή του ζώου, βοηθώντας την να αποδεσμευτεί από φόβους, να αφήσει πίσω τραυματικές αναμνήσεις. Δεν γίνεται μέσα από λόγια η ανάλυση, αλλά μέσα από παρουσία, μέσα από αγάπη. Φαντάσου τον σκύλο σου να κουβαλά μια ανάμνηση εγκατάλειψης. Ένα τραύμα που γέννησε φόβο μήπως τον αφήσουν ξανά. Στο πνευματικό πεδίο, ένας φύλακας τον πλησιάζει και του μεταδίδει, χωρίς λόγια, μια αλήθεια. Ποτέ δεν ήσουν πραγματικά μόνος. Η αγάπη σε συνόδευε πάντα. Αυτή η εμπειρία ήταν απλώς ένα βήμα που σε οδήγησε στην αγάπη. Δεν σε καθόρισε. Και τότε το τραύμα αρχίζει να διαλύεται. Δεν σβήνεται σαν να μην υπήρξε, αλλά χάνει τη δύναμή του να προκαλεί πόνο. Γίνεται απλώς μια ουδέτερη μνήμη, μέρος της ιστορίας του, όχι όμως ανοιχτή πληγή. Η διαδικασία αυτή χρειάζεται χρόνο. Ο Κέισι έλεγε πως ανάλογα με τις εμπειρίες της ζωής, η θεραπεία μπορεί να διαρκέσει εβδομάδες ή μήνες σε γήινο χρόνο. Μα ο σκύλος δεν υποφέρει. Αντίθετα, με κάθε απελευθέρωση, νιώθει όλο και μεγαλύτερη ελαφρότητα, γαλήνη, εσωτερική πληρότητα. Υπάρχει όμως και μια άλλη μορφή θεραπείας, αυτή της συνείδησης. Κατά τη διάρκεια της ζωής, κάθε ζώο περιορίζεται από το σώμα του, από τα ένστικτα, από τη δομή του εγκεφάλου του. Στο πνευματικό πεδίο, αυτοί οι περιορισμοί παύουν να υπάρχουν. Η συνείδηση διευρύνεται. Και αυτή η διεύρυνση μπορεί αρχικά να προκαλέσει απορία. Ο σκύλος αρχίζει να αντιλαμβάνεται πράγματα που ποτέ δεν είχε κατανοήσει. Βλέπει τη ζωή του από μεγαλύτερη προοπτική. Είναι σαν κάποιος που έβλεπε τον κόσμο από ένα μικρό παράθυρο και ξαφνικά βρίσκεται σε ένα απέραντο πεδίο με πανοραμική θέα. Είναι υπέροχο, αλλά χρειάζεται καθοδήγηση. Οι φύλακες τον βοηθούν να εξοικειωθεί με αυτή τη νέα αντίληψη, να τη χειριστεί
χωρίς να χάσει τον εαυτό του. Του δείχνουν ότι μπορεί να διατηρεί την προσωπικότητά του, τα χαρακτηριστικά του, τη χαρά του, αλλά ταυτόχρονα να αναγνωρίζει πως είναι μέρος ενός πολύ μεγαλύτερου συνόλου. Καθώς αυτή η διαδικασία ολοκληρώνεται, συμβαίνει κάτι βαθιά συγκινητικό. Ο σκύλος αρχίζει να κατανοεί, όχι με σκέψη, αλλά με βεβαιότητα, τον σκοπό που είχε η ζωή του στο πλευρό σου. Αντιλαμβάνεται ότι κάθε στιγμή είχε σημασία. Κάθε χαμόγελό σου, κάθε φορά που στάθηκε δίπλα σου όταν ήσουν λυπημένος, κάθε αγκαλιά, κάθε παιχνίδι, κάθε βλέμμα. Τίποτα δεν ήταν τυχαίο. Ήταν μια αποστολή αγάπης. Και όταν αυτή η επίγνωση εγκαθιδρυθεί πλήρως, η ψυχή του φτάνει σε μια ειρήνη που δεν περιγράφεται. Είναι πλήρης, είναι ολόκληρη, είναι σπίτι. Πολλοί αναρωτιούνται, πόσο καιρό μένει γύρω μου, πότε φεύγει για πάντα. Η αλήθεια είναι ότι δεν υπάρχει συγκεκριμένο χρονοδιάγραμμα. Καμία ψυχή δεν ακολουθεί τον ίδιο ρυθμό. Ωστόσο, υπάρχουν στάδια που περιγράφονται ξανά και ξανά. Η πρώτη φάση, που ο Κέισι αποκαλούσε άγρυπνη παρουσία, διαρκεί συνήθως 3 έως 7 ημέρες. Εκεί το ζώο βρίσκεται πολύ κοντά στο φυσικό πεδίο, σχεδόν σαν να υπάρχει ταυτόχρονα και στους δύο κόσμους. Αναγνωρίζει τους φύλακες, αλλά συνεχίζει να επιστρέφει συχνά κοντά σου. Η δεύτερη φάση διαρκεί από 2 έως 6 εβδομάδες. Τα σημάδια παρουσίας του γίνονται πιο αραιά, αλλά δεν σταματούν. Μπορεί να περάσουν μέρες χωρίς τίποτα και ξαφνικά να νιώσεις μια δυνατή οσμή, ένα όνειρο, ένα αίσθημα παρουσίας. Η τρίτη φάση είναι η πλήρης ενσωμάτωση στο αστρικό πεδίο, που συμβαίνει περίπου 6 εβδομάδες έως 3 μήνες μετά τον θάνατο. Εκεί, ο σκύλος έχει ολοκληρώσει την ανασκόπηση της ζωής του, έχει θεραπεύσει τις πληγές του και είναι πλήρως προσαρμοσμένος στη νέα του πραγματικότητα. Δεν επιστρέφει πια συχνά στο φυσικό επίπεδο, όχι επειδή σε ξέχασε, αλλά επειδή ζει πλέον πλήρως σε μια άλλη διάσταση. Στο τέλος, η ερώτηση «πότε φεύγει οριστικά» έχει μία μόνο αληθινή απάντηση. Σωματικά και ενεργειακά κοντά σου, λίγες εβδομάδες ή μήνες, αλλά σε επίπεδο ψυχής η σύνδεση δεν τελειώνει ποτέ. Μπορεί να σε αισθάνεται κάθε φορά που τον σκέφτεσαι. Κουβαλά την ουσία της σχέσης σας για πάντα. Χωρίς εξαίρεση. Χωρίς ημερομηνία λήξης. Ο Κέισι έκλεισε τις αναγνώσεις του για το θέμα αυτό με μια εικόνα που δύσκολα ξεχνιέται. Φαντάσου το σύμπαν σαν έναν τεράστιο κύκλο. Εσύ και ο σκύλος σου είστε 2 σημεία πάνω σε αυτόν τον κύκλο. Στη γήινη εμπειρία μοιάζει σαν να βρίσκεστε σε αντίθετες πλευρές, χωρισμένοι από τεράστια απόσταση. Μα στην αλήθεια δεν έχετε απομακρυνθεί ποτέ από το κέντρο. Και το κέντρο αυτού του κύκλου είναι η αγάπη. Εκεί βρίσκεστε και οι δύο, εξίσου κοντά, εξίσου βυθισμένοι μέσα της. Και όταν ο κύκλος κλείσει, όταν οι πορείες σας συναντηθούν ξανά, θα ενωθείτε όπως πάντα. Και θα είναι σαν να μην χωρίσατε ποτέ. Γιατί στο πεδίο της αληθινής αγάπης, ο χωρισμός είναι απλώς μια πρόσκαιρη ψευδαίσθηση, μια αναγκαία εμπειρία για την εξέλιξη, μα όχι η τελική αλήθεια. Η τελική αλήθεια είναι αυτή. Η αγάπη είναι αιώνια. Οι ψυχές που συνδέθηκαν μένουν συνδεδεμένες. Κάθε αντίο είναι απλώς ένα «θα σε ξαναδώ σύντομα», μεταμφιεσμένο. Ο σκύλος σου το ξέρει, πάντα το ήξερε και τώρα το ξέρεις κι εσύ.